Οπ, έλα ρε μαν, τι λέει? Έλα ρε Μουστακαλή, τι λέει? Εγώ... εντάξει. Δεν ακούγεσαι και καλά. Έγινε κάτι? Όχι, τίποτα ρε εσύ, τίποτα. Είσαι σίγουρος? Σίγουρα. Μαντώνη, δεν μου τα λες καλά, πες μου τι έγινε. Σου λέω δεν... Τώρα όμως. Εντάξει, αφού θες να μάθεις κάτι. Λοιπόν, θυμάσαι εκείνη την κοπέλα που σου έδειξα πριν μια εβδομάδα στο Insta? Ναι, μαλάκα, τη θυμάμαι και... Φίλε, το ξέρεις ότι δεν έχω πλέον αισθήματα για εκείνη, έτσι? Φυσικά, εγώ στο είπα, αλλά εσύ δεν με άκουγες. Και το περίεργο, ξέρεις τι? Δεν έχουμε γνωριστεί καν από κοντά εδώ και καιρό. Ναι, φυσικά, πώς να γνωριστείτε από κοντά εσύ? Καλά, μόνο από βιντεοκλήση την είδα. Ναι. Ναι, και μου έχεις πει τότε ότι είναι σεξι κοπέλα. Όχι, εντάξει, προφανώς δεν είναι σεξι. Εντάξει, μην λέμε μαλακίες τώρα. Τι λες, ρε μαλάκα? Ναι. Να σε ρωτήσω, ξέχασα. Πόσους μήνες κλείσατε? Το πολύ 6. Εννοείς 6 μήνες. Κατάλαβες που το πάω? Τι 6 μήνες είναι, Καλά, είσαι ό,τι χειρότερο έχει συμβεί, ρε φίλε. Στο λέω για πλάκα, δεν το εννοώ. Το ξέρω, έχω κάποιο χιούμορ, ναι. Εντάξει, η σχέση εξ αποστάσεως, εντάξει, δεν αξίζει, δηλαδή, τι στο... Αδερφέ, ένα πράγμα θα σου πω. Μη της μιλάς καθόλου, χωρίς edit, παράτα την γράψεις στον... όχι, εντάξει. Αδερφέ, ναι, μη της το πεις αυτό, ναι. Τι λες ρε φίλε τώρα, τι μου βγάζεις από το μυαλό σου? Μπρο, έτσι είμαι. Τέλος πάντων, άκου, έτσι όπως το είπες τώρα, εντάξει, όπως το είπες, η σχέση εξ αποστάσεως δεν αξίζει ρε φίλε, δηλαδή, εγώ στο είπα. Ναι, εσύ έχεις δίκιο τελικά. Ναι, κατάλαβες τι πήγα να πω. Ναι, κατάλαβα τι πήγες να πεις. Άσε που μας είχε ξεχάσει, δεν μας έστειλε καθόλου chat. Ειδικά εμένα που με αφήσεις το διαβάστηκε. Δηλαδή, γαμώ τι πούτα... όχι, εντάξει. Καλά, αδερφέ, κάποιες γυναίκες έτσι είναι, έτσι το κάνουν επίτηδες για να... Ναι, για να σου σπάσουν τα νεύρα, για να νευριάσεις, ναι. Τι να σου πω, αδερφέ, η δική σου, εντάξει, όχι η δική σου, πρώτα απ' όλα δεν είναι καν κοπέλα σου, επειδή γνωριστήκατε εξ αποστάσεως. Κατάλαβες? Ναι. Ναι, αλλά ρε εσύ, τι να πω, ό,τι και να πω είναι λίγο. Εντάξει, γνωριστήκαμε εξ αποστάσεως, ναι, κάναμε έρωτα, αλλά εντάξει, αυτό δεν λέει κάτι, δεν σημαίνει... Ρε εσύ, να σου πω, αυτή δεν αξίζει ρε φίλε να είναι κοπέλα σου εξ αποστάσεως. Πρέπει πρώτα να γνωρίσεις μια κοπέλα από κοντινή απόσταση και μετά σε λίγο καιρό κάτι θα γίνει. Κατάλαβες? Έχεις δίκιο σε αυτό. Πιο πολύ αξίζει η κοντινή απόσταση παρά η εξ αποστάσεως. Μα εγώ στο είπα. Η κοντινή απόσταση πιο πολύ αξίζει. Η εξ αποστάσεως αρχίδια, αδερφέ. Ξέρεις. Ξέρεις τι. Εφόσον μας ξέχασε αυτή, μην πω τώρα, ξέρεις τι θα κάνω? Θα την αγνοήσω, δεν θα της μιλάω άλλο. Εντάξει, κατάλαβες. Και καλά θα κάνεις, αδερφέ. Μη της δίνεις καθόλου σημασία πλέον. Αυτή δεν αξίζει, είπαμε. Ναι, και το περίεργο, έχει βρει και παρέα. Μας παράτησε στα παλιά της τα παπούτσια, για να μην το πω αλλιώς. Κατάλαβα, αδερφέ. Γυναίκες, άστα να πάνε, αδερφέ. Άστα να πάνε. Έτσι είναι γυναίκες, αγόρι μου. Τι να κάνουμε? Καλά, ναι, είναι και ηλίθιες, μην το ψάχνεις. Κι εμείς ηλίθιοι είμαστε. Άντε ρε, stupid. Να σου πω, είμαι τώρα με το Skeletal Boy και έχει απολύτη ησυχία. Σώπα, Αλήθεια σου λέω, κάτσε να το φωνάξω μία. Ρε Skeletal Boy! Περίμενε λίγο. Ρε μαλάκα! Γάμο τίποτα να μου. Τι θες ρε ηλίθιε? Χαιρέτα τον άντρα που μου λέει ηλίθιε. Έλα ρε μαλάκα, τι λέει? Έλα Skeletal Boy και Μουστακαλή, για ποιο λόγο φώναξες? Λοιπόν, θα σου πω. Είμαστε σε ένα νεκροταφείο και δεν είναι κανείς εδώ. Είμαστε μόνο εγώ και αυτός ο μαλάκας. Άντε ρε μαλάκα, άντε, πως έχει φάει η ψυχή σου ολόκληρη, μαύρο μαλάκα. Εντάξει, και για ποιο λόγο πήγατε στο νεκροταφείο? Ρώτα τον ίδιο το Skeletal Boy, θα σου πει ο ίδιος. Θα βρούμε ένα νεκρό, αδερφέ. Χάνεις. What the fuck? Όντως. Ναι, και το καλύτερο ξέρεις τι. Εφόσον δεν είναι κανείς εδώ, μπορούμε πλέον να φωνάζουμε όσο θέλουμε. Κοίτα. Μωρή πουτάνα! Γαμώ την μάνα σου!
Τι πουτάνα. Αντών, πάει τον χάσαμε, είχαμε μουστακαλί. Είχαμε. Ναι. Τέλος πάντων. Μπάδε, εγώ ακούσα κάτι για σχέσεις, για μια αγκόμενα. Για πες μας, Αντωνάκο. Ρε μαλάκα, αμέσως κουτσομπολεύεις. Πουτάνα. Ρε εσύ να μάθω κάτι από αυτό, μη μου το χαλάσει ρε μαλάκα. Skeletal Boy, θα στα πω από κοντά αυτά. Θα έρθω τώρα βασικά. Ναι. Α, καλύτερα, να κάνεις και λίγη παρέα μαζί μας, ρε εσύ, να μας βλέπεις να θάβουμε τους νεκρούς. Ωραία, πώς τη πιάστηκε η μέση μου, δεν μπορώ. Ρε, κάνε διάλειμμα ρε μαλάκα, τι κάνεις. Εδώ και 2 ώρες έθαψες περίπου 10 νεκρές ρε μαλάκα, γυναίκες. Παρόλο που 6 από τις 10 ήταν πουτα... όχι, εντάξει, μη... Κοίτα μουστακαλί, να σου πω την αλήθεια, ήταν όντως πάρα πολύ πουτάνες αυτές οι Ρε, τι λέτε ρε μαλάκα. γυναίκες, τι να τις κάνουμε ρε. Τι λέτε πάλι ρε γαμάτα. Αδερφέ, έλα μαζί μας καλύτερα να μας τα πεις όλα από κοντά. Και πάτε εγώ είπα λίγο να χυστεί πάνω μου ένα γαμοκολάκι. Να φανταστείς, ήμουνα κάτω από ένα δέντρο. Μόλις βγήκα από το δέντρο, παραλίγο να χυστεί ένα γαμοκολάκι. Ξιστά μου πέρασε, ευτυχώς που δεν έπεσε πάνω μου, αλλιώς. Γαμοκολάκι, γαμώ το πουλί σου. Όχι, εντάξει. Γαμοκολάκι. Πάλι μουστακάλι. Έλα ρε μαλάκα. Πώς το είπαθες αυτό. Βασικά πώς και δεν το είπαθες. Παραλίγο Ποιος ρε. ήταν αυτός, γάμο το. Κρίμα που το κολάκι δεν έχεις επάνω στο μουστακαλί. Μαλακά, θα σε γαμίσω, Πάρε μου την μπάλα και βλέπουμε. Ρε μαγκές. Έλα εντάξει φτάνει. By the way, Αντώνη, θα σου στείλω την τοποθεσία μέσω Instagram για να έρθεις και εσύ να μας κάνεις παρέα. Ναι. Οκ, κανένα πρόβλημα. Θα μου το στείλεις για να έρθω κατευθείαν. Έτσι κι αλλιώς σε λίγο νυχτώνει, οπότε θα περάσουμε καλά. Ναι. Εντάξει, ναι. Και μετά αν θέλετε πάμε και μοναστηράκι. Μπας και δούμε κανένα κομμενάκι. Α, καλά, αλλού πάει το μυαλό Αμάν σου, είναι Skeletal Boy. Είμαι γκομενιάρης, δεν φταίω εγώ. Ρε Skeletal Boy, εσύ δεν έχεις κοπέλα. Κοίτα, αυτό θα σου τα πω από κοντά, είναι... Ναι, Θα κατάλαβες. σου πω εγώ τι έγινε με την κοπέλα του Skeletal Boy, άκου. Όχι, μαλάκα, Αυτή μην τολμήσεις. έκανε σεξ με το ξάδερφό μου, ρε μαλάκα. Είσαι μαλάκας, ρε φίλε. Είσαι Όχι, ρε γκόμενας. φίλε. Παντός, Αντών, σου στέλνω την τοποθεσία, Ναι, στείλ το για να ξεκινήσω κατευθείαν. Πω, εκεί βλέπω μια σεξι γκόμενα. Ομόν! Καλά, Έλεος. μαλάκα, εσύ δεν πας καθόλου καλά. Μόλις είμαστε καλή, ευχαριστώ. Τώρα πάω να ετοιμαστώ και έρχομαι κατευθείαν. Οκ, με την ησυχία σου, απλά να σε ενημερώσω, είμαστε λίγο μακριά, οπότε να δω πόσο θα αντέξεις. Οκ, thanks. Τίποτα, εσύ, να είσαι καλά. Κολλάρα. Κοίτα εδώ. Αυτό γιατί τον έχω μαζί μου, ρε μαλάκα. Πού να ξέρω, ρώτα τον ίδιο. Αδερφέ μου, δεν φταίω εγώ. Α, καλά, σε έχει πιάσει μαλακία στον εγκέφαλο, Οκ, εγώ πάω να φύγω άμα είναι. Οκ, έλα να μας κάνεις και παρέα. Ναι. Ναι, οκ. Bye! Bye, man. Είμαστε καλή, έλα να δεις τι γκομενάκι είναι αυτό. Skeletal Boy, βούλο στο γαμό τι πουτά.